ήρθατε στο κανάλι Black Gamer, το δικό μου δηλαδή, τέλος πάντων, και θα παίξουμε το Clash Royale νούμερο 2. Σας είπα, έχω αυτά και δεν ξέρω αν τα σωστά. Να, αυτό λέω με το άλογο, αν είδατε το προηγούμενο βίντεο. Τέλος πάντων, πάμε να παίξουμε. Όπως σας είχα πει, δεν ξέρω αν θέλετε να το κάνω ολόκληρο. Και γι' αυτό τώρα δεν θα το κάνω ολόκληρο. Πάλι αυτός με το κανόνι. Πάλι αυτός έχει κανόνι. Όχι, δεν έχει. Έχασε. Γίγαντα, περίμενε, μην προχωράς, ήρθα εγώ. Σοβαρά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ήρθε η μάγισσα με τα 7 πρόσωπα. Τι είπα. Τέλος πάντων. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Αν παίξει πόλεμο ο γίγαντας εναντίον γίγαντα, ποιος θα νικήσει? Μαντέψτε, ποιος θα νικήσει? Αν είπατε κανένας, μπράβο σας. Αν είπατε ο γίγαντας, είναι και αυτό. Αλλά αφού ο γίγαντας δεν βαράει, ξυπνάω. Πάμε να δούμε την παροιμία γίγαντα εναντίον γίγαντα. Να, είδατε, ο ένας περνάει τον άλλον. Αλλά ποιος θα ψοφήσει πρώτος? Ο γίγαντας. Έρωση μου. Οι αντίπαλοι έχουν μαζευτεί όλοι και έχουν κάνει μια συμμορία. Τι λένε? Δεν ξέρω, σας ρωτάω εσείς τι λένε. Ναι, έχασα. Τώρα θα κάνω ένα πράγμα, πολύ ό,τι να είναι. Βασικά όχι, θα κάνω αλλαγή. Λοιπόν, θα βάλω αυτό στη θέση. Σουμπούια. Στη θέση αυτών θα βάλω τους Goblin στη θέση των σκέλετων και θα βάλω αυτόν να κάτσει στα αυγά του. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε με αυτούς που έβαλα. Παιχνίδι άρχισε. Η μουσική από πίσω παίζει. Οι Goblins πάνε για επίθεση. Τρέχουν πολύ γρήγορα. Έρχονται τα minions. Σωστό, τα minions είναι τα επτάμενα. Λοιπόν, βάζουμε το σπιτάκι εδώ πέρα. Τα κουμπλάκια πέρα. Αλλά έρχονται κι άλλα. Δηλαδή έλεος ένα χιτάκι και dead. Αυτό είναι που λέμε one hit dead. Να το πιάσετε. Σειρά μου να σου το κάνω. Σου αρέσει, φίλε μου? Δεν σου αρέσει. Οπότε δεν με νοιάζει να σου αρέσει. Να, αυτός έλεγα ο υπότης με το άλογο. Που δεν πεθαίνει ποτέ. Το άλογο το σκότωσε ο Πέκα. Αγνοήστε αυτό που είπα, πως δεν πεθαίνει ποτέ. Μη μου καταστρέψεις το πύργο. Μου το έκανες. Κακό παιδί. Κακό παιδί. Τώρα μ' αφήσεις να κλαίω. Αλήθεια. Άλογο εναντίον γίγαντα. Ποιος θα νικήσει? Ψώριζα. Λοιπόν, τέλος πάντων, εδώ βάζουμε ένα goblin χατί κάτι. Λοιπόν, η Πέκα ορμάνε. Giant. Ποιος θα νικήσει? Κανένας, ο ένας περνάει τον άλλο.
Δεν βαρέθηκα να βουλώ τις τρεις. Και πάμε. Μένουν 14-13 δευτερόλεπτα. Και εγώ ψοφαίνω. Έχασα. Δεύτερη σειρά που έχασα. Γιατί εγώ είμαι ο Θεό. Λοιπόν, τους ήρωες τους έκανα έτσι. Αλλά έβγαλα αυτήνα. Και έβαλα αυτό και κάνει ένα έλιξη. Δηλαδή, είμαι έλεος. Αυτή είναι η τελευταία μας μάχη. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Λοιπόν... αυτός από τους Goblins ήρθε. Έχει πάρα πολλούς Goblins. Και εγώ έχω πολλούς σκέλετον. Που ψοφαίνουν. Έλεος. Ψοφαίνουν. Δηλαδή τι μωρέ. Ψοφαίνουν. Οι σκελετοί ορμάνε. Και ψοφάνε. Οι σκελετοί μου ορμάνε. Γιατί πάντα ψοφάνε. Έχουμε επί 2 έλιξεις. Και περιμένουμε. Απλά περιμένουμε. Δεν ξέρω τι περιμένουμε. Απλά έτσι το είπα. Λοιπόν. Τώρα δεν γίνεται να ψοφήσουν οι σκελετοί μου. Γιατί αν ψοφήσουνε. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Απλά έτσι το είπα. Ψόφισαν. Απομένουν 20 δευτερόλεπτα. Απομένουν 10 δευτερόλεπτα. 5, 4, 3, 2, 1. Έχασα. Τρίτη φορά στη σειρά σε αυτό το παιχνίδι. Γιατί είμαι τόσο τυχερός. Θα το πούμε στο επόμενο part.